Πάμε να πούμε λίγα λόγια για τα βοηθητικά συστήματα πέδησης. Τα σερβόφρενα είναι βοηθητικοί μηχανισμοί που ανήκουν στο σύστημα φρένων. Σκοπός τους είναι να ενισχύουν τη δύναμη που καταβάλει ο οδηγός στο πεντάλι του φρένου. Έτσι, αυξάνουν την πίεση που ασκείται στο υδραυλικό κύκλωμα των φρένων και το αυτοκίνητο φρενάρει καλύτερα. Σε περίπτωση βλάβης του σερβοφρένου, πρέπει ο οδηγός να φρενάρει το αυτοκίνητο καταβάλλοντας μεγαλύτερη δύναμη, που όμως δεν πρέπει να ξεπερνά τα 800 νιούτον. Αναλόγως με το πώς ο σερβομηχανισμός υποβοηθά το κεντρικό κύλινδρο στο έργο του, έχουμε δύο κυρίως είδη συστημάτων φρένων που λειτουργούν με το κενό του κινητήρα. Τον ενιαίο τρόπο, όπου η δύναμη του σερβομηχανισμού ενεργεί κατευθείαν στο κεντρικό κύλινδρο, και τον έμεσο τρόπο. Πάμε να πούμε λίγα λόγια για τον ενιαίο τρόπο. Στον ενιαίο τρόπο ανήκουν τα σερβόφρενα εγωποίηση. Το σερβόφρενο εγωποίηση τοποθετείται μεταξύ του πεντάλου του φρένου και τη κεντρική αντλίας του συστήματος φρένων και προσαρμόζεται στο πίσω μέρος του διαμερίσματος του κινητήρα. Η αρχή λειτουργίας του βασίζεται στο γεγονός ότι όταν από τη μία πλευρά ενός εμβόλου που κινείται μέσα σε ένα κύλινδρο ασκείται ατμοσφαιρική πίεση, ενώ από την άλλη πλευρά υπάρχει υποπίεση, δηλαδή πίεση μικρότερη της ατμοσφαιρικής, τότε το έμβολο εξαιτίας της διαφοράς πίεσης κινείται προς την πλευρά που υπάρχει μικρότερη πίεση. Η υποπίεση μεταφέρεται στη μία πλευρά του κυλίνδρου από την πολλαπλή του κινητήρα, ενώ η ατμοσφαιρική πίεση από το περιβάλλον. Αν τώρα το έμβολο αυτό συνδεθεί με το έμβολο της κεντρικής αντλίας φρένων μέσω ενός μοχλού, τότε η δύναμη που ασκεί ο οδηγός στο πεντάλι του φρένου ενισχύεται από την κίνηση του εμβόλου του σερβοφρένου. Στο σχήμα φαίνεται ένα σερβόφρενο εγωπίεση. Το βασικό του εξάρτημα είναι ένας χαλίβδινος κύλινδρος που χωρίζεται σε δύο μέρη από ένα έμβολο επενδεδημένο με μια ελαστική μεμβράνη για να εξασφαλίσει την στεγανότητα. Το αριστερό μέρος του κυλίνδρου συνδέεται με ένα σωληνάκι με την πολλαπλή εισαγωγή του κινητήρα, στο οποίο επικρατεί υποπίεση. Μια βαλβίδα ελέγχου εξασφαλίζει την απαραίτητη υποπίεση στο αριστερό μέρος του κυλίνδρου για δύο τουλάχιστον πατήματα του πεντάλου του φρένου, στην περίπτωση που ο κινητήρας σταματήσει να λειτουργεί. Η ράβδος που συνδέει το πεντάλι του φρένου με το έμβολο το σπρώχνει προς τα αριστερά και η κίνηση αυτή μεταδίδεται μέσω ενός μοχλού στο έμβολο της κεντρικής αντλίας φρένων. Υπάρχει ακόμα ένα ελαττήριο που συγκρατεί το έμβολο σε μια θέση ισορροπίας και το επαναφέρει στη θέση αυτή μετά από κάθε επενέργεια του σερβοφρένου. Στο δεξιό μέρος του κυλίνδρου υπάρχει η βαλβίδα παροχής ατμοσφαιρικού αέρα και η βαλβίδα παροχής υποπίεσης. Αυτές συνδέονται με ένα μηχανισμό ο οποίος, ανάλογα με τη θέση του εμβόλου, ανοίγει τη μία και κλείνει την άλλη ή αντίστροφα. Το σερβόφρενο προστατεύεται από λάσπες, σκόνες, νερό κτλ. Με ένα ελαστικό περίφρημα που ονομάζεται φυσούνι. Ακόμα, στην είσοδο της μονάδας υπάρχει ένα φίλτρο για τον καθαρισμό του ατμοσφαιρικού αέρα, το οποίο παράλληλα δρά και σαν σιγαστήρα. Όταν ο κινητήρας λειτουργεί και ο οδηγός δεν πατά το πεντάλι των φρένων, τότε η υποπίεση που επικρατεί στη πολλαπλή εισαγωγή μεταφέρεται με ένα σωληνάκι στο αριστερό μέρος του κυλίνδρου και από εκεί μέσω της ανοιχτής βαλβίδας υποπίεσης στο δεξιό μέρος. Έτσι, και από τις δύο πλευρές του εμβόλου επικρατεί υποπίεση, ενώ το ελαττήριο δεν είναι συμπυρισμένο. Όταν ο οδηγός πατήσει το πεντάλι των φρένων, ο μοχλός πίεσης θα κινηθεί προς τα αριστερά, θα σμπρώξει το έμβολο και θα συμπιέσει το ελαττήριο. Ταυτόχρονα, κλείνει η βαλβίδα υποπίεσης μεταξύ των δύο θαλάμων του κυλίνδρου και ανοίγει η βαλβίδα εισαγωγής ατμοσφαιρικού αέρα στο δεξιό θάλαμο του κυλίνδρου. Έτσι, από τη μία πλευρά του εμβόλου δημιουργείται υποπίεση, ενώ από την άλλη ατμοσφαιρική πίεση. Το έμβολο οθείται προς τα αριστερά, ενισχύοντας τη δύναμη του οδηγού στο πεντάλι του φρένου. Η ενισχυόμενη αυτή δύναμη δρά στην κεντρική αντλία φρένων και αυξάνει την υδραυλική πίεση του υγρού φρένου. Επειδή όμως σε κάθε δράση υπάρχει και μία αντίδραση, μία δύναμη εξ αντιδράσεως ασκείται μέσω των μοχλών πίεσης και μεταφέρει στο πεντάλι των φρένων. Αυτή γίνεται στη λύση πόδι του οδηγού κάθε φορά που αυτός εφαρμόζει μία δύναμη στο πεντάλι. Πάμε να πούμε λίγα λόγια για τον έμεσο τρόπο. Στον έμεσο τρόπο ανήκουν τα σερβόφρενα σταθερής υποπίεσης, τα οποία λειτουργούν με αντλία κενού. Τα σερβόφρενα σταθερής υποπίεσης, σε αντίθεση με τα σερβόφρενα μεταβλητής υποπίεσης, συναντώνται μόνο σε πετρελαιοκινητήρες. Ονομάζονται σταθερής υποπίεσης επειδή δέχονται την υποπίεση όχι από την πολλαπλή εισαγωγή, αλλά από μια αντλία κενού. Ο πετρελαιοκινητήρας όμως είναι γνωστό ότι δεν δημιουργεί υποπίεση λόγω της ελεύθερης εισαγωγής ατμοσφαιρικού αέρα μέχρι τη βαλβίδα εισαγωγής. Για να υπάρχει όμως ένα υποβοηθούμενο σύστημα φρένων, ο κινητήρας στον εξοπλισμό του παίρνει την αντλία κενού, η οποία παράγει την απαιτούμενη υποπίεση για το σερβόφρενο. Η αντλία κενού παίρνει κίνηση από το στροφαλοφόρο ή τον εκεντροφόρο άξονα του κινητήρα με έναν ημάν. Εδώ βλέπουμε και ένα σερβόφρενο πώς είναι στην αριστερή εικόνα, πώς είναι από μέσα, και στη δεξιά εικόνα πώς είναι από έξω, τοποθετημένο και είναι έτοιμο να τοποθετηθεί σε ένα αυτοκίνητο.